κύματα. Όπως λένε, θα κλιμακώσουν τις κινητοποιήσεις τους από την 1η Ιουλίου. Μάλιστα. Μαρέλα, σε ευχαριστώ πολύ. 38 ημέρες απεργιακών κινητοποιήσεων συμπληρώνουν σήμερα οι εργαζόμενοι στο καζίνο Λουτρακίου, οι οποίοι πραγματοποιούν συγκέντρωση έξω από το Υπουργείο Εργασίας, ζητώντας να βρεθεί λύση και να συνεχιστεί η λειτουργία της επιχείρησης. Στο Υπουργείο πραγματοποιείται συνάντηση τριμερούς επιτροπής, στην οποία συμμετέχει και αντιπροσωπεία του ΣΥΡΙΖΑ. Η Κατερίνα Γράβου θα μας ενημερώσει. Κατερίνα. Πρώτα απ' όλα, να ενημερώσουμε τους οδηγούς που τυχόν κινούνται στο κέντρο ότι στα δύο τακτιστή μπορούν να κινηθούν. Οι απεργοί βρίσκονται στο πεζοδρόμιο και δεν παρεμποδίζεται η κίνηση των οχημάτων. Από νωρίς, εκεί περίπου από τη 1 μετά το μεσημέρι, αρκετοί από τους εργαζόμενους στο καζίνο Λουτρακίου, είναι σε σύνολο 1.380 οι εργαζόμενοι, βρίσκονται στην 38η ημέρα της απεργίας και βρέθηκαν με πούλμα, λοιπόν, ήρθαν στην Αθήνα προκειμένου να δώσουν το παρόν στην τριμερή συνάντηση που βρίσκεται σε εξέλιξη, τουλάχιστον βρισκόταν σε εξέλιξη μέχρι πριν από λίγα λεπτά που είχαμε επικοινωνία με τους συνδικαλιστές στο Υπουργείο Εργασίας. Θα πρέπει να πούμε ότι κατά την προσέλευση των εκπροσώπων της εταιρείας και των δικηγόρων τύχησαν κάποιες αποδοκιμασίες, χωρίς ωστόσο να σημειωθούν επεισόδια. Οι εργαζόμενοι τώρα ζητούν να υπογραφεί νέα επιχειρησιακή σύμβαση εργασίας που δεν θα ενσωματώνει περικοπές, μεσοσταθμικές περικοπές περίπου το 1% όπως επιθυμούν οι εκπρόσωποι της εταιρείας. Από εκεί και πέρα τώρα θα πρέπει να πούμε επίσης ότι η αντιπροσωπεία του ΣΥΡΙΖΑ βρίσκεται, δίνει και αυτή το παρόν στην τρίμερη συνάντηση και θα αναμένουμε σε λίγη ώρα την λήξη της συνάντησης και αν υπάρχει κάποιο αποτέλεσμα. Κατερίνα, σε ευχαριστώ πολύ.